Να το. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Κώστα. Ορίστε. Ωραίο. Φωτιστικό, Η σκούπα είναι μια ιδέα η οποία ξεκίνησε από τον προσωπικό τρόπο ζωής μας. Να βρίσκουμε πράγματα τα οποία θα πήγαιναν για πέταμα και να τους αλλάζουμε χρήση. Να τα κάνουμε χρηστικά αντικείμενα που να μπορούν να χρησιμοποιηθούν από όλους, να είναι αντικείμενα με design, να είναι έξυπνα και πάνω απ' όλα να κάνουμε αυτό που μας αρέσει σε αυτό που βρίσκουμε. Τώρα η ιδέα της σκούπας προέκυψε από την αναζήτησή μου για νέα υλικά και από την οικολογική μου γενικά ευαισθησία. Είδα ότι υλικά τα οποία πετιούνται μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν και να γίνουν ωραία χρηστικά αντικείμενα. Εγώ έφτιαχνα γενικώς, είχα με αυτήν την αισθητική, σίδερα, μπουκάλια, φωτιστικά και μπήκε όλο αυτό μέσα σαν συνεργασία μεταξύ μας να κάνουμε την ομάδα Σκούπα και το θεωρήσαμε όλοι μαζί πολύ καλή ιδέα. Με τα παιδιά εδώ και 1 χρόνο, 1,5 δουλεύουμε παρέα. Μαζεύουμε πράγματα από τα σκουπίδια, τα μεταποιούμε, τα αλλάζουμε μορφή και ιδιότητα. Αυτά. Το upcycling είναι μια παλιά ιστορία. Υπήρχε σίγουρα από πολύ παλιά. Θυμάμαι να κόβουν τα βαρέλια και να ψήνουν τα αρνιά μέσα. Πού είναι upcycling αυτό, γιατί όχι. Θυμάμαι τη γιαγιά μου με τις φίλες τους να κόβουν σακούλες και να πλέκουν πατάκια. Θυμάμαι πολλά πράγματα που κάνανε στα χωριά οι μεγαλύτεροι που σήμερα ξαναγυρνάμε εκεί. Και το χαιρόμαστε σαν κάτι καινούριο, το οποίο φυσικά και δεν είναι. Είναι κάτι το οποίο, σαν όρο, μπορούμε να το πούμε σαν αναβαθμιστική ανακύκλωση. Για το λόγο ότι δεν παίρνουμε τα μεταλλικά βαρέλια, τα λιώνουμε, τα κάνουμε μέταλλο και από αυτά φτιάχνουμε κάτι άλλο. Δεν καταναλώνουμε ενέργεια για να το διασπάσουμε μοριακά. Επαναχρησιμοποιούμε την αρχική του μορφή και έχουμε ένα αποτέλεσμα πολύ μοναδικό. Προσωπικά για μένα, το να δημιουργήσω μια κατασκευή που είναι για τη σκούπα έχει να κάνει με ένα αυτοσχεδιασμό αντικειμένων. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό, δηλαδή βλέπω αντικείμενα στο δρόμο και τα φαντάζομαι τι μπορούν να γίνουν. Έχει πάρα πολύ ελευθερία, ξαφνικά σου μιλάνε τα υλικά μπροστά σου, κάνουν να τα φαντάζεσαι πώς θα ανάψουν, πώς θα χρωματιστούν και αυτό είναι το ενδιαφέρον για μένα, ότι αυτό σχεδιάζω και εκφράζομαι ώστε να δείξω ένα αποτέλεσμα ασυνήθιστο. Ωραίο. Τι χρωματάκια? Έχω μια δερματίνη λευκή, ταιριάζει, αλλά δεν ξέρω, τώρα θα το συζητήσουμε και παρέα βασικά τώρα που ήρθες. Ωραία. Θα γίνει πολύ ωραία. Έχει διαφορετικά πόδια. Διαφορετικά πόδια, από ένα καλόγερο που είχα βρει στα σκουπίδια. Θεωρώ ότι αυτό που βλέπει ο κόσμος από μας, από τη σκούπα αυτά που φτιάχνουμε, το φέρνει πραγματικά κοντά, ώστε να δει ότι ένα αντικείμενο που το έχει στο σπίτι του, το πέταξε πριν, ότι έγινε κάτι μοναδικό. Στην αδυναμία μας να καταναλώσουμε, έρχεται αυτή η ιδέα, ώστε να καταλάβουμε ότι με λίγα πράγματα μπορούμε να δημιουργήσουμε και να φτιάξουμε κάτι πολύ όμορφο. Νάτος, εδώ όμορφος.
Ξεκινήσαμε να το κάνουμε όλο αυτό σε πολύ δύσκολους καιρούς για τη χώρα μας. Το ξέραμε που πάμε, ξέραμε ότι δεν θα βγάζαμε πολλά λεφτά από όλο αυτό, ότι ήθελε πολύ μεράκι, ίσως πολύ κόπο χωρίς να πληρωθεί. Εν γνώση μας τα κάναμε όλα αυτά. Φυσικά υπάρχει ανταπόκριση από τον κόσμο, ψωνίζει ο κόσμος από εμάς, μας αγαπάει και τα βγάζουμε τα έξοδά μας. Τώρα από εκεί και πέρα εμείς θέλουμε να το πάμε ένα σκαλί παραπάνω. Να είμαστε πιο πολύ στο εργαστήριο και όχι στο πολιτήριο. Είναι φυσικά στόχος μας να βγάλουμε χρήματα από αυτό, αλλά νομίζω ότι είναι πιο σημαντικό να κάνουμε αυτό που αγαπάμε από όλη την παρέα. Και κάνα ανάκλυβρο θα μπορούσε να είναι. Θα μπορούσε να είναι. Να την πέσει μέσα. Διθέσιος καναπές θα μπορούσε να είναι. Ναι. Και οι ρόδες τώρα μπορούν να παίξουν πάνω. Ναι, βάλεις και 2 ρόδες, μία από εκεί. Και μία από εδώ. Έτσι. Τι λες? Βάλουμε και εδώ να κάνουμε έτσι ένα σχεδιαστήριο. Σχεδιαστήριο. Ορολόγιο. Μαξιλάρι μέσα. Μαξιλάρι μέσα. Τον υπολογιστή επάνω. Και πας και βόλτα. Τέλεια. Μια μπανιέρα η οποία την έχουμε κάνει σχεδιαστήριο. Έχει την πλήρη άνεση για να έχεις ό,τι χρειάζεσαι σε ένα γραφείο με έναν υπολογιστή. Μέσα από αυτή τη διαδικασία παραγωγής επαναχρησιμοποιημένων αντικειμένων, αυτό που έχω διακρίνει εγώ ότι οι άχρηστα αντικείμενα πηγαίνουν χαμένα. Πηγαίνουν στις χωματερές. Οπότε αυτό που μου κεντρίζει το ενδιαφέρον είναι να βρω τα υλικά αυτά, να το οργανώσω μάλλον, να δημιουργηθεί ένα δίκτυο επανάχρησης, ώστε να χρησιμοποιηθούν υλικά από πάρα πολλούς άλλους, είτε είναι αρχιτέκτονες, είτε είναι διακοσμητές, είτε είναι μια σχολή καλών τεχνών που κάνει διάφορα αντικείμενα, είναι ένα εργαστήριο με παιδάκια. Δεν έχει σημασία. Με ενδιαφέρει πάρα πολύ να οργανωθούν όλα αυτά τα αντικείμενα, να υπάρχει ένας χώρος τεράστιος που καθένας μπορεί να πάει να συλλέγει πράγματα και να τα κάνει οτιδήποτε. Το δικό μου όραμα θα ήταν να φτιάξω μια πόλη από σκουπίδια. Και το μέλλον είναι σίγουρα ότι χρειαζόμαστε λιγότερη κατανάλωση. Μας φτάνουν αυτά. Έτσι δεν είναι, τι λες? Καλά τα πάμε.